Είμαστε στην κεντρική σελίδα του Pyrocommo Software, στην έκδοση 12 και θα δούμε την ημερήσια παραγωγή τυριού. Πηγαίνοντας λοιπόν εδώ θα δούμε την ημερήσια παραγωγή τυριού, η οποία είναι ένα τμήμα το οποίο χειρίζονται συνήθως οι υπεύθυνοι παραγωγής, προκειμένου να έχουν μια καταγραφή του τυριού που φτιάχνουν. Εδώ είναι μια παραμετροποιημένη βέβαια πλευρά της εφαρμογής, γιατί έχουμε γραβιέρα και λευκό τυρί. Στη γραβιέρα μπορούμε φυσικά να περάσουμε και το κεφαλοτήρι που έχει τις ίδιες υγρασίες, και στο λευκό τυρί μπορεί φυσικά να περαστεί φέτα στη θέση του. Κάνουμε λοιπόν μια νέα εγγραφή. Περνάμε τις πρωτεΐνες που έχει το γάλα την ημέρα της τυροκόμησης. Ας πούμε για την γραβιέρα ότι έχουμε βρει 5,48 και τα κιλά γάλακτος είναι 1785, ενώ για το λευκό τυρί έχουμε 5,43 και τα κιλά γάλακτος είναι 1954. Εδώ λοιπόν θα πάμε να επιλέξουμε την υγρασία μας. Το αριστερό κομμάτι αναφέρεται στη γραβιέρα ή κεφαλοτήριο όπως είπαμε. Επιλέγουμε 38 ή 37 αν θέλουμε. Εδώ είναι η υγρασία του λευκού τυριού ή φέτας. Επιλέγουμε αν θέλουμε το 55 και εδώ βλέπουμε την απόδοση. Δηλαδή θα έχουμε, για να φτιάξουμε 1 κιλό γραφιέρα θα χρειαστούμε 6 κιλά και 181 γραμμάρια. Αντίστοιχα για να φτιάξουμε 1 κιλό λευκό τυρί με αυτές τις πρωτεΐνες θα πάμε στα 4 κιλά και 40 γραμμάρια. Και εδώ μας δίνει τα κιλά τυριού, είτε για γραβιέρα είτε για λευκό τυρί, που θα μας δώσουν αυτές οι ποσότητες που δώσαμε και την ημέρα παραγωγής. Θα σημειώσουμε την ημέρα παραγωγής, μπορούμε να κρατήσουμε και την ίδια αν θέλουμε. Εδώ θα μας καταγράψει την επόμενη ημέρα παραγωγής και για να τα αποθηκεύσουμε θα πατήσουμε εδώ. Αν θέλουμε να ακυρώσουμε κάποια εγγραφή την επιλέγουμε και την ακυρώνουμε από εδώ. Εδώ είναι η έκθεση της ημερήσιας παραγωγής. Εδώ είναι τα απόβλητα. Πατώντας εδώ βλέπουμε τα απόβλητα αυτής της παραγωγής που είναι 2728 και εδώ βλέπουμε την ημερήσια παραγωγή. Το report λοιπόν της ημερήσιας παραγωγής. Ζητάμε την περίοδο που θέλουμε, ας πούμε 1η Δευτέρου 12, 1η Τρίτου 12 και μας βγάζει αυτή την φόρμα. Έχουμε λοιπόν κατά ημερομηνίες στη σειρά τις ημέρες παραγωγής, τα κιλά γάλακτος για λευκό τυρί, οι πρωτεΐνες για λευκό τυρί και ο μέσος όρος, η απόδοση σε λευκό τυρί είναι ο μέσος όρος είναι 4,100, τα κιλά λευκού τυριού, οπότε έχουμε 2 τόνους και 54 κιλά, η υγρασία του λευκού τυριού, τα κιλά γάλακτος γραβιέρας ή κεφαλοτήριο όπως είπαμε, εάν θέλουμε να περάσουμε κεφαλοτήρι στη θέση του, το άθεσμά τους, οι πρωτεΐνες της γραβιέρας, η απόδοση σε γραβιέρα, τα κιλά της γραβιέρας και η υγρασία της γραβιέρας. Αν θέλουμε μία άλλη περίοδο θα πάμε εδώ στη νέα αναζήτηση. Ας υποθέσουμε ότι θέλουμε από τις 20 του μηνός και μετά, οπότε μπορούμε να ζητήσουμε αντίστοιχα αυτή την περίοδο.